Γεια σας και πάλι. Τι θα δούμε σήμερα? Και επιτέλους, γιατί με ρωτούσατε, τα έχω και πάρα πολύ καιρό εδώ πέρα για να τα συμμαζέψω. Θα δούμε 4 υγρά αναπλήρωσης. Εδώ θα εστιάσει άραγες. Εδώ λοιπόν 4 υγρά αναπλήρωσης από eSig. Είναι 3 διαφορετικές σειρές. Διάλεξα μερικά και έβαλα φυσικά μέσα και το γιαούρτι φράουλα που με ρωτήσατε από τότε που το έδειξα. Δεν θυμάμαι, το e-com ήτανε. Το έδειξα και είχατε απορίες τι είναι και από τι είναι και τα λοιπά. Το έβαλα και αυτό μέσα επίτηδες. Θα δείξω από 3 διαφορετικές σειρές. Την άσπρη τη σειρά, την κόκκινη τη σειρά νούμερο 28 και τη μαύρη ετικέτα. Θα σας δείξω από τη μαύρη το Puro Dark, από την κόκκινη το Vaped Queen, το ελληνικό μήλο από την άσπρη και το γιαούρτι φράουλα. Λοιπόν, για να πούμε τα βασικά. Όλα τα υγρά, και για να βγάλω το autofocus για να τα βλέπουμε καλύτερα, εδώ πέρα, όλα τα υγρά έρχονται σε μπουκαλάκια των 10 και των 20 ml, όπως βλέπετε, γυάλινα, με το σταγονόμετρο αυτό, που τελικά καταλήγει, για να μην στάξω εδώ πέρα, σε ένα πάρα πολύ λεπτό στόμιο που μπορούμε να γεμίσουμε σχεδόν όλους τους αποτιμοποιητές χωρίς πρόβλημα. Έχει αυτό εδώ το crack, τη βλέπετε για να ξέρουμε ότι το ανοίξαμε πρώτοι εμείς. Δεν έχει childproof καπάκι, κατά τα άλλα. Όλες τις σημάνσεις και τα λοιπά και τα λοιπά. Και όλα τα μπουκαλάκια από όλες τις ετικέτες, έτσι. Εδώ για να τα βλέπουμε, τα βάλω όλα δίπλα δίπλα. Είναι το ίδιο. Ωραία. Είναι το ίδιο, αλλάζει η ετικέτα. Λοιπόν, έρχονται σε δυνάμεις νικοτίνης, για να βγάλω το autofocus. 3, 6, 9, 12, 18, 24, 36. Έχει για όλα τα γούστα, έτσι, δεν θα μείνει κανένας δυσαρεστημένος. Τι ήθελα να πω, μπουκαλάκια 20 και 10 ml. Τι ξεχνάω? Ορίστε, ξεχνάω το βασικότερο. Έχει 56% προπυλενογλυκόλη PG, 36% γλυκερίνη VG, 5% απεσταγμένο νερό, 3% άρωμα και πάρα πολύ μεράκι, όπως γράφει αναλυτικά στη σελίδα. Και μου αρέσει που το γράφω στη σελίδα ακριβώς τις αναλογίες για να μην ψαχνόμαστε. Λοιπόν, οι δοκιμές θα γίνουν, για να πω εντάχει, στο Dripper Pro, πάνω στο Semovar, καινούριο κοσκινάκι μου, έτσι, στα 8W. Για να το δούμε. Λοιπόν, στα 8W. Και η αντίστασή του είναι... Ορίστε, πέρασε το μενού. Αυτά τα προβλήματα που λέγαμε. Και η αντίστασή του είναι εδώ στα 2 ohm. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τη μαύρη ετικέτα, το Puro Dark. Ρίχνω μερικές σταγόνες και πάλι εδώ. Λοιπόν, Puro Dark. Εγώ να σας πω την αλήθεια, από την ετικέτα περίμενα κάτι πολύ πιο βαρύ, γήινο, πικρή καβουρδισμένη, ξηρή καρπή κτλ. Έτσι. Αυτή την εικόνα είχα σχηματίσει, έτσι, μαύρη ετικέτα, Puro Dark αυτό, ότι θα είναι. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα έντονο πουρίσιο άρωμα, ναι μεν, αλλά μου θυμίζει, έχει τόνους από τα ιταλικά, τα τοσκάνο, τα πουράκια. Δηλαδή, είναι πιο αρωματικό, πιο λουλουδιαστά αρώματα, ίσως ευχάριστη έκπληξη από αυτό που περίμενα. Το πολύ βαρύ, σκοτεινό, πικρό, να το πω. Εδώ τώρα, σίγουρα είναι πουρο, έτσι. Πρέπει να είναι συνδυασμός εκείνων των μπουρων, των πιο στιφών, ας πούμε, πικρών, με αρωματικό πουρο. Έτσι κατάλαβα εγώ. Έρχεται σε μια ωραία ισορροπία. Αυτό λίγο που με ενόχλησε εμένα, ίσως να είναι περισσότερο έντονο. Τώρα, εντάξει, τα πουρα έτσι πρέπει να είναι. Τώρα λέω ότι ενόχλησε εμένα. Δηλαδή, για τον σκοπό τον οποίο έχει δημιουργηθεί, παρασκευαστεί το άρωμα, είναι σωστός. Ίσως εγώ έχω ξεφύγει από αυτά. Λοιπόν, είναι αρκετά έντονο. Αρκετά έντονο. Και δεν ξέρω αν θα είναι για ολοήμερο αυτό. Τώρα όμως, συνδυάζει το πικρό στιφό του πούρου με τα αρωματικά των τοσκάνο
των αρωματικών πουρών. Και μάλλον είναι από αυτά που σας αρέσουν. Γι' αυτό το δείχνω και πρώτο. Ξέρετε ότι δεν μου αρέσει εμένα, αυτά που μου λέτε, τι δεν σ' άρεσε, εδώ. Λοιπόν, είναι αρκετά έντονη η γεύση του για να την αντιλαμβάνεται και ο νέος ατμιστής. Οπότε λογικά, έτσι, έβγαλα το συμπέρασμα ότι είναι από αυτά που πρέπει να δοκιμάσετε άμα ψάχνεστε και δεν βρίσκετε γεύση κτλ. Λοιπόν, κατά τα υπόλοιπα. Παραγωγή ατμού πάρα πολύ καλή, παρά την αρκετά λιγότερη VG. Το χτύπημά του είναι πάρα πολύ καλό. Εντάξει, έχει πολύ PG, οπότε είναι κατανοητό. Μυρωδιά που αφήνει στην ατμόσφαιρα δεν περνάει. Κακά τα ψέματα. Είναι πουροκατάσταση. Δεν θα περάσει. Τώρα, για όλη τη μέρα. Τα είπα λίγο πολύ. Πιστεύω ότι αυτοί που είναι στην αρχή, επειδή θα νιώθουν αρκετά τη γεύση, ίσως να το κάνουν και όλη μέρα. Τώρα, όσοι έχουν ξεφύγει και πάνε προς φρουτοκαταστάσεις και τέτοια και άλλα αρώματα, μάλλον δεν ξέρω, θα τους έρθει έντονο. Τώρα, αυτό που είναι σίγουρο, βραδάκι, ποτάκι, έρχεται και συμπληρώνει, ας πούμε, τη γεύση του ποτού. Είναι δεδομένο. Λοιπόν, για να μην το πλατιάσω, καθαρίζει τον ατμοποιητή. Πάμε να δούμε και το Vaped Queen από την κόκκινη σειρά 22, νούμερο 22, νούμερο 28 και πάλι εδώ. Λοιπόν, Vaped Queen. Εγώ πώς δοκιμάζω τα αρώματα, ξεκινήσω από εκεί. Χωρίς να διαβάσω τίποτα, ανοίγω τα μπουκαλάκια, μυρίζω, στάζω, δοκιμάζω. Αυτό εδώ ήταν το υγρό που μου έκανε εντύπωση, γιατί μου φάνηκε τελείως διαφορετικό από αυτά που έχω δοκιμάσει και μου άφηνε εκτός από την καπνική αίσθηση και μια γλυκιά, ελάχιστα γλυκιά, αλκοολούχα αίσθηση. Γλυκοαλκοόλ στο τέλος, όμορφο όμως, ίσα ίσα υπόνοια για να μου στρογγυλέψει το καπνικό κομμάτι. Το καπνικό του κομμάτι είναι αρωματικό, δεν είναι σκέτος καπνός, ωραία. Έχουμε μέσα και εδώ κάποια ίσως αρώματα ανθέων, υπόνοιες, μίξεις. Από αυτό τον ευχάριστο τον καπνό που τον κάνω για διασκέδαση, για απόλαυση. Αυτό το πράγμα. Και έρχεται και το αλκοολούχο κομμάτι και το οποίο γλυκίζει ελάχιστα και το στρογγυλεύει. Μετά μπήκα, διάβασα μέσα ότι είναι φύλλα καπνού, τα οποία είναι οριμασμένα μέσα σε κόκκινο ρούμι κτλ. Ωραία. Η αίσθηση όμως που μου αφήνει είναι το τελείωμα, το ελαφρό, το γλυκό αλκοόλ μαζί με τα αρώματα του καπνού. Ωραίο πράγμα, περίεργο πράγμα. Και ξέρετε, εγώ τα ψάχνω τα διαφορετικά, τα περίεργα. Κατά τα υπόλοιπα. Και εδώ παραγωγή ατμού, χτύπημα πάρα πολύ καλό. Μυρωδιά που αφήνει στην ατμόσφαιρα είναι περίεργη, δεν θα περάσει. Καπνική είναι. Οπότε δεν περνάει με τίποτα. Τώρα, για όλη τη μέρα, επειδή έχει μια πολυπλοκότητα αρωμάτων, σε ήπια όμως ισορροπία με το αλκοόλ στο τέλος, και γίνονται όλα τόσο ευχάριστα, πιστεύω ότι για μερικούς θα είναι πιπίλα. Είναι όμως από αυτά τα ιδιαίτερα που ή θα το δοκιμάσετε και θα σας αρέσει, ή θα το δοκιμάσετε και δεν θα θέλετε να το ξαναμυρίσετε. Είναι αυτό το πράγμα. Δεν πιστεύω να έχει μέση κατάσταση. Είναι για πολύ συγκεκριμένα γούστα, μάλλον. Ευχάριστο, όπως πρέπει αυτά, αλλά για συγκεκριμένα γούστα. Λοιπόν, καθαρίζω τον ατμοποιητή και πάμε στη λευκή σειρά. Γιαούρτι φράουλα και ρωτήσατε, ξαναρωτήσατε, σας έκανε και εσάς εντύπωση και εμένα, να σας πω την αλήθεια, το δοκίμασα αρχικά, μου έχουν στείλει πάρα πολλά υγρά από την ESIG. Έκατσα, έβλεπα τις ετικέτες και αυτό που μου τράβηξε κατευθείαν το μάτι ήταν το γιαούρτι φράουλα. Γιατί δεν είχα δοκιμάσει άλλο υγρό γιαούρτι φράουλα και ήταν ευχάριστη έκπληξη. Με ένα όμως χούι, θα σας το πω. Είναι
γιαούρτι που δεν βγάζει γαλατίλα. Πολύ σημαντικό αυτό το γιαουρτίλα, το ξινό, της μαγιάς του γιαουρτιού. Δεν ξέρω τι ακριβώς είναι που βγάζουν ορισμένα γιαούρτια που έχω δοκιμάσει σε υγρό. Με ελάχιστη οξύτητα, η οποία προσδίδει στο γλυκό κομμάτι της φράουλας, γιατί είναι μάλλον φράουλα γλυκιά σκέτη, δεν έχει τόσο οξύτητα, προσδίδει εκεί και έρχεται τα ισορροπεί αυτά τα πράγματα. Τα δύο. Φράουλα με γιαούρτι. Θυμίζει πάρα πολύ αυτά τώρα που είναι της μόδας παγωτό γιαούρτι με γεύσεις. Εκεί είμαστε. Δηλαδή τίνουμε στο γλυκό ξινό. Είναι πολύ ισορροπημένη η γεύση. Το θεματάκι που έχει ίσως και βρήκα, εμένα μ' άρεσε αυτό το θεματάκι, απλά το τονίζω για ορισμένους. Εγώ πλέον που έχει καθαρίσει ουρανίσκο, θρηνική κοιλότητα, αντιλαμβάνομαι γεύση και τα λοιπά, διακρίνω και αυτά, είναι η έντασή του αυτή που πρέπει για μένα. Τώρα, αν είστε έκοψα τώρα το τσιγάρο και ακόμα ξεκαθαρίζω, ίσως θα σας φανεί υποτονικό σαν ένταση. Είναι δηλαδή λίγο για πιο προχωρημένους που έχουν ξεφύγει από το κανονικό τσιγάρο. Έτσι το αντιλήφθηκα εγώ. Λοιπόν, κατά τα υπόλοιπα. Παραγωγιά μου. Παρά είπαμε τη χαμηλή περιεκτικότητα σε γλυκερίνη. Χτύπημα πάρα πολύ καλό. Μυρωδιά που αφήνει στην ατμόσφαιρα. Υπέροχη. Εντάξει, ξεκάθαρα. Για όλη τη μέρα. Για μένα, για όλη τη μέρα. Και το κρατούσα πίσω τώρα, επειδή έπρεπε να κάνω την παρουσίαση, να μην το τελειώσω. Είναι από αυτά. Αν σας αρέσει, φράουλα, πιπίλα. Και επειδή είναι και σε ένταση έτσι όπως πρέπει, πιπίλα. Χαλαρά. Δεν συνεχίζω. Πάμε και στο τελευταίο που ήταν η πιο ευχάριστη έκπληξη απ' όλα για τα δικά μου γούστο. Εντάξει. Το ελληνικό μήλο. Καθαρίζω και πάλι εδώ. Ελληνικό μήλο. Η πιο ευχάριστη έκπληξη για μένα από όλα τα υγρά εισήκ που δοκιμάσα. Θα προσπαθήσω να είμαι συγκρατημένος. Είναι συνδυασμός ξανθών, καπνών, Βιρτζίνια, αισθάνομαι, με μήλο. Προσπαθώ να πω λίγα για να μην σας μπερδέψω. Αρωματικός καπνός, ο οποίος συνδυάζεται με το μήλο. Έρχεται το Βιρτζίνια με τη γεύση του μήλου και στρογγυλεύουν το αποτέλεσμα, και ουσιαστικά αυτό που προσλαμβάνεις τελικά κατά την εκπνοή είναι το καπνικό κομμάτι που ζητάς να σε γεμίσει, αγκαλιασμένο με ένα δροσιστικό μήλο, το οποίο ελάχιστα έχει γλυκό τελείωμα. Είναι από αυτά τα υγρά, δεν το είχα δοκιμάσει, να σας πω την αλήθεια παλιότερα, είναι από αυτά τα υγρά που πλέον θα προτείνω όταν ψάχνεστε, είναι από αυτά που θα πρέπει να δοκιμάσετε. Όχι μόνο σε αυτούς που τους αρέσει το Βιρτζίνια, μήλα και τα λοιπά, πιο γλυκίζουσα, επειδή έχει και ένα πιο μεστό καπνικό κομμάτι που στο τελείωμα έρχεται και αγκαλιάζεται από τους τόνους Βιρτζίνια και το μήλο. Πιστεύω ότι θα καλύψει πάρα πολύ κοινό. Είναι σε ένταση η οποία είναι αυτή που πρέπει και για τους καινούριους και για τους παλιότερους. Δεν ξέρω πώς το καταφέραν αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Ήτανε πολύ ευχάριστη έκπληξη. Πολύ ευχάριστη έκπληξη. Και έχω δοκιμάσει εκατοντάδες υγρά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Παραγωγιά του πάρα πολύ καλή. Το χτύπημα πάρα πολύ καλό. Μυρωδιά που αφήνει στην ατμόσφαιρα. Δυστυχώς κυριαρχεί το καπνικό κομμάτι. Το μήλο είναι υπόνοια. Εντάξει, κάπνισα και δάγκωσα και ένα μήλο. Δεν μένει. Κρίμα δηλαδή. Αυτό, αν έμενε τελικά η γεύση του μήλου, μπορούσε να περάσει απαρατήρητο έτσι σε χώρους αυτά. Τελείωσε. Για όλη τη μέρα δεδομένα για μένα. Δεδομένα. Χαλαρά. Πιστεύω ότι θα καλύψει πάρα πολύ κόσμο αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ κόσμο. Έχω δοκιμάσει παρόμοιους συνδυασμούς καπνικών με μήλα και τα λοιπά. Εδώ, για τα δικά μου γούστα, το ξαναλέω, είναι κάτι. Κάπως κάτι συνδυάστηκε καλύτερα.
Κάπως έτσι. Δεν ξέρω. Λοιπόν, από το Amast, έτσι, στις δοκιμές σας πρέπει να περάσετε να το δείτε. Λοιπόν, σουμάρω τώρα, και αυτό που κράτησα τελευταίο και ήθελα να σας πω μου έκανε φοβερή εντύπωση, επειδή τα υγρά, και να είναι καλά οι άνθρωποι εκεί πέρα, είχαν υπομονή, τα έχω 2,5 μήνες. Τα έχω δοκιμάσει, τα έχω ξαναδοκιμάσει, προτίμησα να δείξω συσκευές πρώτα και τα λοιπά, όλη στη σειρά κανονικά. Αυτό που μου έκανε φοβερή εντύπωση είναι, επειδή ήταν και μεγάλη διάρκεια και έκανα πολλές δοκιμές και με διάφορους ατμοποιητές, δεν μου αφήνουν υπολείμματα στην αντίσταση. Πρέπει να κάνω τεράστια ποσότητα για να μου μπουκώσουν την αντίσταση. Ήτανε εμφανέστατη διαφορά σε σχέση με άλλα υγρά. Και γι' αυτό κάθομαι και το τονίζω. Εμφανέστατη διαφορά όμως. Δεν μου αφήνουν τόσα υπολείμματα. Θέλω να το δοκιμάστε ή όσοι ατμίζετε υγρά η SIG να μου πείτε αν έχω δίκιο ή έχω άδικο. Μου έκανε εντύπωση. Λοιπόν, τέλος πάντων, κατά τα υπόλοιπα, αν θα μπείτε μέσα στη σελίδα, σειρές, αρώματα, ποικιλία, απίστευτη. Απίστευτη. Δεν νομίζω να υπάρξει άνθρωπος που να μην βρει κάτι που να του ταιριάζει. Δοκιμαστήρια από ό,τι ξέρω έχουν όλα τα καταστήματα. Περνάτε, χρόνο να έχετε. Λοιπόν, μεγάλωσε αρκετά το βιντεάκι και είπα να τα κρατάω μικρά με τα υγρά. Περνάτε, δοκιμάζετε και αποφασίζετε.